Είμαστε εκδρομή, έχουμε πάει περίπατο και είναι πάρα πολύ ωραία μέρα. Νάς και τα Δαδαρή που είναι ενθουσιασμένοι και τραγουδάνε το «Δεν σου κάνω τον Άγιο». Πάμε, 1, 2, 3. Δεν σου κάνω τον Άγιο. Αχ, αμάρτησα για μια νύχτα παράνομα. Αχ, περπάτησα λέει. Μετά πώς τα λέει, ξέρεις. Τραγούδα, Δεν τα ξέρω. ξανατραγούδα. Ρε το Άγιο, αχ, αμάρτησα. Δεν σου κάνω τον Άγιο. Αχ, αμάρτησα για μια νύχτα. Αμάρτησα Για μια για νύχτα μια νύχτα παράνομα. παράνομα. Αχ, περπάτησα. Για Σου μια κάνω νύχτα τον τον Άγιο. Άγιο. Αχ, τον αμάρτησα. Για μια νύχτα Τα παράνομα. Αχ, περπάτησα. Τα έχεις, μήπως τα έχεις. Όχι, δεν το έχω, τραγούδα το συνέχεια. Τραγούδα άλλο, Τι άλλο, άλλο τραγούδι. άλλο τραγούδι. Ναι. Είναι τραγούδια που ανοίγουν δρόμους και άλλα σαν βροχή στους ώμους. Τώρα τραγουδάνε ένα τραγούδι που δεν το ξέρω. Έρωτα ζωιά να στέλνουν. Τραγούδα θα να δεν σ' ακούω. Κι άλλα που δεν το ξέρω καλά, δεν το θυμάμαι. Να πούμε τις κατάλληλες προϋποθέσεις της βανδύ. Όχι, πείτε άλλο. Πώς το λένε. Τραβάω λοιπόν σ' όλα μια κόκκινη γραμμή. Σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες σας είναι την πιο μεγάλη μας στιγμή. Πάμε, δώσε πόνο. Τραβάω λοιπόν σ' όλα μια κόκκινη γραμμή. Σβήνω μια αγάπη που είχε λάθος διαδρομή. Αφού το θες σας είναι αυτή η πιο μεγάλη μας στιγμή. Τώρα εντάξει, Τραγούδα άλλο. τι άλλο. Είσαι Μαρτωλή, δεν σε θέλω πια. Είσαι Μαρτωλή, φύγε μακριά, αμάρτησες γι' αυτό. Πιο πάνω μένει η γιαγιά μου και τα ακούω. Είσαι σίγουρο, φύγε μακριά, να μην σε ξαναδώ. Φεγγάρι μου να ψάξεις να το βρεις και να το πεις πως δεν θα αντέξω, δεν θα ζήσω. Φεγγάρι μου στο δρόμο του να έρθεις και να του πεις πως να έρθεις σε μένα πίσω. Εάν αυτός φεγγάρι μου αρνηθεί, μετά δεν το θυμάμαι. Εάν αυτός λέει φεγγάρι μου αρνηθεί, Τον τραγούδα εσύ άλλο. Μας πραγούλια και σύννεφα τον ουρανό θα ντύσω και το όνομα σου αθάνατο στην εχάρτια και ντύσω στο περιβόλι του ουρανού κι από όνομα θα πλέξω δάφνη, μυρτιά κι αμάραντο στέφανη θα σου πλέξω. Αθήνα, Αθήνα. Το λέει για την Αθήνα που είναι κομμενά του. Αράδης γη και της αυγής και της αυγής μικρό γαλάζιο. Κάποια βράδια στην αμμούδια και το όνομα σου γίνω. Άρα της γης και της αυγής μικρό γαλάζιο. Αυτό το άκουσα στους Ολυμπιακούς Αγώνες στην Αθήνα με την τελετή λήξη στο τραγούδι. Πες άλλο τραγούδι. Τι τραγούδι θέλεις? Ό,τι άλλο.
Σε έναν νοικιασμένο για Χριστό. Ναι, εντάξει, σκάσε τώρα, πες άλλο. Να πληστώ. Θανάση, εντάξει, άσε τους άπλιστους. Θανάση! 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 Μωρέ Θανάση! Ακούς ρε βλαμμένο. Έλα, τι θέλεις. Πες άλλο Δεν τραγούδι. ξέρω. Πες αυτό που λέει. Είσαι αμαρτωλή. Όχι, δεν το λέω αυτά. Πες το. Όχι, αυτά που λένε στους Ολυμπιακούς. Όχι, άσε τους Ολυμπιακούς. Πες άλλο. Δεν ξέρω κανένα άλλο. Πες. Της Ανατολής στο μέρη μια φορά και έναν καιρό ήταν... Πώς το λέει? Όχι, δεν έχω στα λόγια. Ήταν... Θανάση, τραγούδα άλλο. Δεν ξέρω άλλο, εγώ μόνο αυτά ξέρω. Πες το μια ζωή. Όχι αυτό. Πες το μια ζωή. Όχι, δεν το λέω αυτό. Δεν τρέπεσαι. Ντρέπομαι. Πες το ρε, δεν θα σε ακούσει. Τι θέλεις να πω και τι άλλο. Το μια ζωή μόνο. Ποια της Χριστίδου. Ναι. Μια ζωή. Εγώ δεν ζούσα για μένα, εγώ ζούσα για μας. Μα εσύ δεν ζεις για κανένα, τώρα δεν αγαπάς. Ξέρω κι άλλα. Πες κι άλλα. Τρία και στο Θεό με πάει και δυο μου σπάει να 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 αλήθεια δεν μπορείτε να μπείτε στα τραγούδια. Λέγε. Δεν έχει, θέλω να το ξέρω. Δεν έχω. Θανάση, τραγούδα κι εσύ. Δυνατά, δυνατά, γίναν όλα τα δυνατά, τα δυνατά και τα χέρια ανοιχτά, σπίτο γη στον ουρανό. Εντάξει, άλλο. Άλλο τώρα, άλλο. Άλλο, πες του Τσαλίκη. Δεν ξέρω. Πες για σένα, τα σπάω. Για Σε. Δεν λέω. Θα Όχι. σπάσω τα ποτήρια, στου ουρανού τα πανηγύρια. Θα σπάσω τα ποτήρια, γιατί σ' αγαπώ. Δόξα τω Θεώ, ξανά. Θανάση, τραγούδα κι εσύ άλλο ένα. Γιατί έχει μια πέτρα. Μετά τι άλλο να το πεις, έχει τόσο πολλά τραγούδια. Τόσο οι μέρες περνούν, μοιάζει ψέμα. Αυτό το ξέρω περίπου. Τις σκιές σε ζητούν σε μια φλέμα. Σε μια τι, Πω χαριτωμένα που είστε. σε μια θάνατη, Δεν θυμάμαι πώς σε το λέει. μια βλένα. Πλένα. Βλένα. Ναι. Λένεστε. Εδώ μοιάζει ψέμα. Σε μια βλένα. Ναι. Κι όσο πάμε πιο κοντά, χάνω Το Θοδωρή εσένα. Κάσε, θα σου δώσω μόφλα. Έτσι και βγάλεις από το Αλλάζουν σμαραγγί. συνήθειες ξανά. Και έτσι και αποκαλύπτω την πατέρα σου, μάχη μου. Ζούσαν κι αυτοί. Δεν μ' αρέσει που έλα, να το πάμε ναι, αλλά όχι να λες με συλλογή, σε παρακαλώ. Αυτό είναι από μένα. Θανάση, φίλησε την κάμερα. Μου.